Geek Talk Podcast, καινούργιο επεισόδιο. Είμαι ο Χρήστος. Είμαι ο Λεωνίδας. Και σήμερα καλεσμένο έχουμε τον Γρηγόρη. Καλώς όρισες. Γεια σου, Γρηγόρη. Καλώς όρισες. Ο Γρηγόρης Χρήστο θα μας μιλήσει για το System Monitoring και τις διαδικασίες backup. Ακριβώς. Οπότε, Γρηγόρη, για αρχή πες μας λίγα λόγια για σένα. Πώς ξεκίνησες, πώς έφτασες σε αυτό το σημείο και πώς κατέληξες να ασχολείσαι με το System Monitoring και το backup, το κομμάτι του backup. Έτσι λίγο να έχουμε μια ιδέα για την ιστορία σου. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Γρηγόρης. Δουλεύω στην πληροφορική από το 1997. Okay. Είμαι πολύ παλιός. Έχω περάσει από διάφορα στάδια και από διάφορες θέσεις. Mm-hmm. Τα τελευταία 13 χρόνια δουλεύω πάνω στο monitoring και backup, αποκλειστικά σε αυτά τα δύο κομμάτια. Η πληροφορική για μένα ήταν ένα χόμπι, έγινε δουλειά και έτσι μπήκα στον κόσμο της πληροφορικής. Αυτά. Οκ, ωραία. Οπότε να ξεκινήσουμε λίγο με το monitoring. Ναι, να ξεκινήσουμε ωραία. με το monitoring. Ωραία. Να μας πεις λίγο, γιατί εγώ ακούω monitoring και δεν ξέρω εσύ, Χρήστο, αλλά στο μυαλό μου έχω το να επιβλέπω ένα σύστημα, να παρακολουθώ ένα σύστημα. Ναι, είναι για κάποιο failure, για κάποιο downtime. Ναι. Είναι λιγάκι πιο πολύπλοκο από αυτό, και ανάλογα πάντα με το τι ακριβώς είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε monitor. Υπάρχει το system monitoring που πολύ απλά τσεκάρει ότι κάθε σύστημα είναι πάνω και δουλεύει όπως πρέπει να δουλεύει, σωστά, χωρίς να δημιουργήσει κανένα πρόβλημα. Και υπάρχει και μετά είναι και το application monitoring, το οποίο μπορούμε να πούμε παρακάτω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Okay. Γιατί κάνουμε monitoring? Monitoring κάνουμε γιατί έχουμε μια υπηρεσία. Παραδείγματος χάρη αυτό που έχουμε στο κινητό μας και πηγαίνουμε και τσεκάρουμε, ας πούμε, το οτιδήποτε είναι αυτό, το Instagram ή οποιοδήποτε social media κτλ. Αυτό τρέχει κάπου. Κάπου υπάρχει κάποιος άνθρωπος που κάνει τη δουλειά που κάνω εγώ, που πηγαίνει και τσεκάρει ότι το σύστημα το οποίο μας δίνει τις φωτογραφίες στο Instagram και τα post και τα λοιπά και από εδώ και από εκεί δουλεύει σωστά και δουλεύει 24 ώρες, 24 ώρο. Οπότε θες να μου πεις ότι είναι κάποιος άνθρωπος πίσω από ένα σύστημα 24/7? Επειδή δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί συζητάμε για πολύ μεγάλα μεγέθη, όπως είναι τα social media, που ταυτόχρονα μπορεί να είναι συνδεμένοι εκατομμύρια άνθρωποι σε όλη τη γη. Δεν μπορείς να έχεις και τους αντίστοιχους ανθρώπους να τσεκάρουν αυτά τα συστήματα. Άρα εκεί πέρα υπάρχει η έννοια του system monitoring, το οποίο υπάρχει κάποιο software, κάποιες διαδικασίες, οι οποίες πηγαίνουν και τσεκάρουν αυτά τα συστήματα σε επίπεδο system και μας λένε ότι αυτό δεν δουλεύει σωστά, αυτό δουλεύει σωστά και τα λοιπά, και υπάρχει η κατάλληλη ομάδα μετά που ασχολείται με το system monitoring και αναλαμβάνει να φτιάξει κάποια πράγματα. Okay. Όταν λέμε system εννοούμε στο κομμάτι του hardware, δηλαδή. Ναι. Ξεκινάμε από το χαμηλότερο επίπεδο, το οποίο είναι το κομμάτι του hardware, ότι δουλεύει το σύστημα, είναι πάνω, περί-ρεύμα. Okay. Και πιο απλά πράγματα του στυλ δεν ζεσταίνεται. Δεν ζεσταίνεται το σύστημα. Ότι δεν γέμισε το σύστημα γιατί γέμισε ο δίσκος του. Okay, ναι. Τα πολύ απλά πράγματα. Αυτό είναι το επίπεδο. Ότι επικοινωνεί με το δίκτυο. Αυτό είναι system monitoring. Okay. Σε πολύ απλά terms. Ωραία. Ανάφερες κάτι για application monitoring. Από εκεί και πέρα, σαν δεύτερο επίπεδο και πιο advanced επίπεδο, είναι το application monitoring. Δηλαδή, το σύστημα μας είναι μια χαρά. Δουλεύει, παίρνει ρεύμα, είναι πάνω, δεν ζεσταίνεται, δεν έχει πρόβλημα με τους δίσκους.
δεν έχει πρόβλημα το CPU του, δεν ανεβάζει το CPU του τέρμα και άρα δεν μπορεί να δουλέψει. Από εκεί και πέρα πρέπει να κοιτάξουμε και το application. Αυτό το σύστημα έχει ένα application πάνω, το οποίο λέμε τώρα είναι ένα social media, είναι ένα οτιδήποτε, είναι ένα site. Ένα site του κάποιου ανθρώπου. Αυτό απαντάει και απαντάει σε σωστό χρόνο ή όχι. Okay. Έχουμε δηλαδή, πατάμε εμείς στη σελίδα του Google, που όλοι πατάμε τη σελίδα του Google. Αυτό κάπου τρέχει το software σε ένα σύστημα. Απαντάει το Google. Το σύστημα δουλεύει μια χαρά. Από system monitoring είμαστε μια χαρά. Άρα τα συστήματα δουλεύουν μια χαρά. Αλλά πατάμε Google.com και δεν έρχεται ή αργεί να έρθει. Που και αυτό είναι κακό. Ναι. Αργεί να έρθει. Ή έρχεται με κάποια errors. Και σου λέει not found, το κλασικό 404 not found. Το δεινοσαυράκι. Ναι, το δεινοσαυράκι. Που βγαίνει το δεινοσαυράκι και σου λέει και παίζεις με το δεινοσαυράκι. Αυτό είναι το application monitoring. Πρέπει να έχεις ένα μηχανισμό, ένα μηχανισμό δηλαδή, ότι πηγαίνει και χτυπάει ανατακτά χρονικά διαστήματα που του λες εσύ ανάλογα με το τι θέλεις να κάνεις. Τη σελίδα και λέει ναι, μου απάντησε η σελίδα και μου απάντησε σε τόσο χρόνο. Okay. Με απάντησε σε τόσο χρόνο και τα λοιπά. Και μου ήρθε η σελίδα κανονικά και δεν μου βγάλει 404, δεν μου βγάλει το δεινοσαυράκι. Μου βγάλει το δεινοσαυράκι alert. Okay. Το πιάνει η ομάδα η οποία ασχολείται με το monitoring γενικότερα, γιατί αυτά τα δύο είναι μαζί. System και application monitoring είναι ακριβώς monitoring. Είναι κάτω από την ομπρέλα του monitoring. Και αντίστοιχα πρέπει να το πάει κάποιος να το δει. Okay. Οπότε για το χρόνο που είπες ότι ακόμα και όταν αργήσει να ανοίξει υπάρχει κάποιο πρόβλημα, υπάρχει κάποια τιμή που μέχρι εκεί είναι η επιτρεπόμενη και αν αργήσει παραπάνω, τότε υπάρχει πρόβλημα, έτσι. Αυτό ακριβώς, έτσι ακριβώς. Λέμε, παραδείγματος χάρη, ανάλογα με το τι είναι αυτό, αλλά συνήθως υπάρχουν κάποια default. Υπάρχουν κάποια default ότι μέσα σε 2 δευτερόλεπτα πρέπει να σου έχει απαντήσει. Άμα δεν σου έχει απαντήσει σε 2 δευτερόλεπτα, έχεις πρόβλημα. Ανάλογα βέβαια την υπηρεσία πάντα, γιατί μπορεί να θέλεις να το... σε υπηρεσίες οι οποίες είναι, ας πούμε, χρηματοοικονομικές, που έχουν να κάνουν με πιστωτικές κάρτες, με συναλλαγές γενικότερα κτλ. Εκεί πέρα παίζει να είναι και μισό δευτερόλεπτο κτλ. Okay. Ότι μέσα σε μισό δευτερόλεπτο πρέπει να έχει απαντήσει. Ναι. Γιατί αλλιώς δεν θα περάσει η συναλλαγή. Okay. Κάτω από την ομπρέλα του monitoring τώρα που είπες, είναι και το monitoring για το αν ένα σύστημα δέχεται κάποια απειλή. Ακριβώς. Μετά πάμε σε application monitoring και αυτό. Και αυτό, Και στην ομπρέλα του application monitoring και αυτό. Φυσικά, έχουμε το system monitoring, έχουμε το application monitoring, ότι παίζει και το application μας κτλ. Αλλά τα πράγματα επειδή δεν είναι τόσο απλά και επειδή όλοι δέχονται επιθέσεις, όπως είναι και το λεγόμενο denial of service. Το denial of service είναι απλώς μια επίθεση η οποία γίνεται στο ίδιο σύστημα από χιλιάδες και διαφορετικά μέρη του κόσμου με σκοπό να μην αυτό το application και αυτό το server και αυτή η υπηρεσία να μην μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό το πράγμα. Έχουμε σε επίπεδο των firewalls, έχουμε κάποιο monitoring εκεί πέρα. Τα firewalls είναι το τείχος προστασίας που έχουν όλα αυτά τα πράγματα, εντάξει. Το οποίο είναι software, μπορεί να είναι και hardware, δεν μας ενδιαφέρει. Υπάρχουν κάποια hardware, υπάρχουν κάποια software κτλ. Που κάνουν αυτή τη δουλειά. Το οποίο μας λέει ότι αυτή τη στιγμή προσπαθεί κάποιος να κάνει αυτό το πράγμα. Και αντίστοιχα υπάρχουν τα επωνομαζόμενα countermeasures, δηλαδή που κάνουν αυτά τα πράγματα κάποιες αντίστοιχες ενέργειες, να κόψουν όλους αυτούς που προσπαθούν να κάνουν ένα attack ή προσπαθούν να κάνουν το οτιδήποτε. Αυτοματοποιημένο σύστημα. Αλλά επειδή πάντα αυτό, ειδικά σε αυτό το κομμάτι, πάντα από την αρχή του ίντερνετ μέχρι τώρα και θα συνεχίσει για τα επόμενα χρόνια, είναι το παιχνίδι του κλέφτη και του αστυνόμου. Οι κλέφτες βρίσκουν καινούργια πράγματα να κάνουν και οι αστυνόμοι βρίσκουν καινούργια
καινούργιες άμυνες, καινούργια τύχη προστασίας. Αυτό θέλει περισσότερο monitoring. Κατάλαβα. Θέλει περισσότερο monitoring. Άρα εκεί πέρα μπορείς να τα βάλεις τα πράγματα πολύ πιο απλά. Ότι, εκεί πέρα που βλέπω ότι η υπηρεσία μου, το site μου, το βλέπουν κάθε μέρα, ανά την ώρα, το βλέπουν 1.000 άτομα. Και έχω 1.000 hits πάνω στο site μου. Εκεί, άμα θα τα δω να πάνε 2.000, βγάλε ένα alert, για να το δει κάποιος άνθρωπος, να δει είναι αλήθεια αυτό, γιατί πολύ απλά βγάλαμε μια καινούργια καμπάνια, γίναμε πολύ πιο γνωστοί και άρα το site μας το βλέπουν περισσότεροι ή μας κάνουν κάποιο attack ή οτιδήποτε. Κατάλαβα. Οπότε αυτό ενδέχει και το... πώς θα το πω, ότι μπορεί όντως να έχουμε και ένα false alarm, έτσι. Φυσικά, πάντα. Okay. Πάντα υπάρχουν false alarms σε αυτά τα πράγματα και πάντα τα επωνομαζόμενα όρια τα οποία βάζουμε, τα όρια για να βγουν τα αντίστοιχα alerts και σε system monitoring και σε application monitoring και σε οτιδήποτε, είναι πράγματα τα οποία πάντα αλλάζουν. Γιατί, παραδείγματος χάρη, υπάρχουν περιπτώσεις οι οποίες, στο system monitoring δεν θα βγάλεις ποτέ ένα alert ότι το CPU σου είναι πάνω από 80%. Δεν σε ενδιαφέρει. Θα το βγάλεις όταν είναι στο 95%. Ναι. Δεν θα το βγάλεις ποτέ στο 80%. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που θέλεις να το κάνεις αυτό, γιατί ξέρεις ότι όταν το συγκεκριμένο application το οποίο δουλεύει πάνω σε αυτό το σύστημα, ότι όταν το CPU του ανέβει πάνω από 80%, αρχίζει να έχει πρόβλημα. Okay. Και πάντα το monitoring, όταν συζητάμε για το οτιδήποτε monitoring system, application ή οτιδήποτε, δεν έχει το νόημα να σου βγάλει alert όταν έχει γίνει το κακό. Είναι proactive. Είναι proactive. Πρέπει να λειτουργήσει proactive για να δίνεις και το χρόνο στους αντίστοιχους τεχνικούς, μηχανικούς κτλ. Να λύσουν το πρόβλημα πριν υπάρξει πρόβλημα. Ναι. Άρα τα βάζεις και λιγάκι πιο κάτω κτλ. Άρα, ναι, σε όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύω σε monitoring υπήρχαν και συστήματα τα οποία ακόμα και πάνω από 50% utilization στο CPU είχαν alert. Γιατί έτσι έπρεπε. Ναι, κατάλαβα. Όχι από το day one, ας πούμε, αλλά μπορεί να το ξέρεις αυτό. Γενικότερα το monitoring είναι ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να κάτσεις και να μιλήσεις με αυτούς που έχουν στήσει το σύστημα, με αυτούς που έχουν στήσει το application. Αν μπορούσες να μιλήσεις, ας πούμε, και με αυτούς που έχουν γράψει το application, και θέλει μια καλή συνεργασία με αυτούς τους ανθρώπους. Όσο καλύτερη συνεργασία έχεις με αυτούς τους ανθρώπους και ξέρεις τι ακριβώς κάνει το κάθε σύστημα και γιατί είναι τέτοιο, τι ακριβώς θέλει να κάνει το application, θα φτιάξεις και τα καλύτερα όρια και το καλύτερο monitoring. Γιατί σαν monitoring μπορεί να κάνεις όλες τις παραμέτρους ενός συστήματος. Πολλές φορές δεν έχει νόημα. Γιατί απλώς αυτά είναι στατιστικά και λιγάκι σκουπίδια. Γιατί αρχίζουν όταν έχουμε 5 ή 10 servers ή 10 συστήματα, 20 συστήματα, 50 συστήματα. Όταν έχουμε 2.000 συστήματα ή όταν έχουμε 3.000 συστήματα, πρέπει να σκεφτείς και σε επίπεδο monitoring, ότι αν μαζεύεις όλη αυτή την πληροφορία, την τεράστια πληροφορία και όλες τις παραμέτρους από όλα αυτά, ότι θα χρειάζεσαι σαν monitoring ένα μεγάλο σύστημα, πολύ μεγάλο σύστημα, μια φάρμα κατά πάσα πιθανότητα από συστήματα, τα οποία καίνε και ρεύμα, έχουν και κόστος, μεγάλο κόστος και τα λοιπά, και τελικά πρέπει να το ισορροπήσεις αυτό. Το χρειάζεται, δεν το χρειάζεται. Οπότε καταλαβαίνω ότι βάσει με αυτά που μας λες ότι το monitoring είναι σημαντικό γιατί προλαμβάνει καταστάσεις, έτσι, μπορεί να προλάβει downtime, σίγουρα, μπορεί να προλάβει όχι να προλάβει, ενώ ότι να προβλέψει. Μπράβο, ναι, σωστά.
και ότι σε έναν οργανισμό, ξέρω εγώ, enterprise, ότι έχει άμεσο impact στο reputation του οργανισμού και ότι αν κάτι πάει στραβά, έτσι, το reputation του οργανισμού θα μπει σε κίνδυνο, ενώ αν έχεις συστήματα που παρακολουθούν τις εφαρμογές σου, προλαμβάνεις καταστάσεις αυτό. Ναι. Και όχι μόνο, θα έλεγα, και όχι μόνο για τις μεγάλες εταιρείες και για enterprise και τα λοιπά. Ας πούμε ότι έχω ένα μαγαζί και έχω και ένα e-shop. Mm-hmm. Πολύ απλά. Και πουλάω οτιδήποτε. Μπορεί να πουλάω αυτοκόλλητα. Mm-hmm. Και έχω ένα τύπο monitoring πρέπει να το έχω. Έστω και το πιο απλό, δηλαδή του στυλ, το e-shop μου δουλεύει. Ναι. Το e-shop μου δουλεύει και δεν χρειάζεται να έχω σύστημα, δεν χρειάζεται να έχω κάτι, δεν χρειάζεται να έχω ένα σύστημα και να το κοιτάζω και να έχω μια οθόνη και να βλέπω ναι παίζει, α δεν παίζει, ναι παίζει, α δεν παίζει. Το monitoring, στο κομμάτι του monitoring είναι και το ότι να σου στείλει το alert και το alert πλέον μπορεί να σου στείλει πολύ απλά και με ένα SMS στο κινητό σου. Δεν χρειάζεται να είσαι tech savvy, ούτε να είσαι γκουρού στους υπολογιστές κτλ. Μπορείς να στήσεις κάτι τέτοιο, το οποίο να κοιτάζει το site σου που κάνεις ένα e-shop, που έχεις ένα e-shop κτλ. Και να σου στείλει ένα SMS ότι το site σου δεν παίζει. Πολύ απλά. Και να πάρεις εσύ τηλέφωνο το τεχνικό ή την εταιρεία που έχει στο site σου κτλ. Και του πει: παιδιά, δεν παίζει το site μου. Μου θυμίζει λίγο τις κάμερες που πώς το πω, που έχουν το tracking απάνω, το tracking sensor, που αν περάσει κάποιος, σου στέλνουν ένα μήνυμα ότι εμφανίστηκε κίνηση. Νομίζω ότι είναι ένα αντίστοιχο παράδειγμα monitoring αυτό. Να κάνω μια ερώτηση πάνω εδώ. Δηλαδή, μιας και αναφέρθηκες για μια έτσι πιο μικρή επιχείρηση που έχει ένα e-shop και πιστεύω θα ενδιαφέρει πολύ κόσμο να το μάθει. Αυτό το system monitoring σε αυτή τη μικρή επιχείρηση γίνεται, ας πούμε, με ένα καλό application. Οπότε στον υπολογιστή που εγώ είμαι και δουλεύω στην επιχείρηση έχω ένα application, βάζω τους παραμέτρους που θέλω και αντίστοιχα με ειδοποιεί όταν αντιληφθεί κάτι, έτσι. Ακριβώς. Αυτό είναι θα μπορούσε να γίνει έτσι, πολύ σωστά όπως το είπες, αλλά αυτό θα μας είχε το εξής, ότι θα έπρεπε ο υπολογιστής που είχαμε να ήταν ανοιχτός, ας πούμε. Γιατί το e-shop είναι ένα e-shop, μπορεί να δουλεύει και το βράδυ. Ναι. Άρα εσύ δεν θες τον υπολογιστή σου να είναι ανοιχτό το βράδυ, να τον αφήνεις ανοιχτό, να κάνει αυτή τη δουλειά. Γιατί θα το κάνεις. Η εταιρεία όμως η οποία έχεις και σου κάνει hosting αυτό το site και τα λοιπά και από εδώ και από εκεί, πλέον λογικά όλα στο cloud, μπορεί να σου δώσει αυτή την υπηρεσία. Και πραγματικά μάλλον θα σου δώσει και δωρεάν άμα τη ζητήσεις. Και να υπάρχει ένα κομμάτι σε ένα άλλο site της εταιρείας, το οποίο πηγαίνει και χτυπάει το δικό σου site. Δουλεύει, δεν δουλεύει. Και σου στέλνει ένα SMS, ένα email, ένα οτιδήποτε. Και συνήθως και αυτό δεν χρεώνεται. Από όσο γνωρίζω, δηλαδή, είναι κάτι το οποίο είναι πολύ απλό και ούτε καν το χρεώνουν οι εταιρείες. Δηλαδή, το δίνουν πακέτο μαζί με το hosting και το site που έχεις για το e-shop κτλ. Και γλιτώνεις και δεν χρειάζεται ούτε υπολογιστή, ούτε τίποτα, ούτε το κινητό σου, ούτε τίποτα. Άρα απλό, οικονομικό και σημαντικό ταυτόχρονα. Και σημαντικό, γιατί ειδικά αν έχεις ένα e-shop, στο e-shop μπορεί να μπει 24 ώρο άλλος. Και υπάρχουν πάρα πολλοί που ακόμα και γι' αυτό υπάρχουν και σε εκείνα τα κανάλια τα βραχαία που λέω κι εγώ και τα λοιπά, και μπορείς να αγοράσεις 3 ώρα το βράδυ κατσαρόλες και πάρε τηλέφωνο εκεί πέρα. Το ίδιο είναι και το e-shop. Είναι ξύπνιος, ο άλλος του ήρθε εκείνη τη στιγμή να αγοράσει δεν ξέρω κι εγώ τι. Εκείνη την ώρα έχει χρόνο, θα το κάνει. Γιατί να μην δουλεύει το site σου, τον έχασες από πελάτη. Ναι, σωστά. Καταλαβαίνω όμως ότι είναι λάθος το να έχουμε ένα site, να φιλοξενούμε ένα site σε έναν σερβερ και στον ίδιο σερβερ να έχουμε και το πρόγραμμα, την εφαρμογή που θα μας κάνει monitoring το site. Γιατί καταλαβαίνω ότι άμα πέσει το μηχάνημα αυτό, προφανώς θα πέσουν και τα δύο. Και οπότε δεν έχει ποτέ ειδοποίηση που θα έπρεπε να... Ναι, δεν έχει νόημα. Οπότε δεν θα σου έρθει καν η ειδοποίηση γιατί δεν δουλεύει το σύστημα monitoring.
Ναι, αυτό το έχω αντιμετωπίσει πολλές φορές σε τέτοιο, γιατί είναι ανάλογα από πού θα το κάνεις monitoring και τα λοιπά και από εδώ και από εκεί. Τώρα με τις cloud εφαρμογές που συζητάμε τώρα και το Azure, Amazon, οτιδήποτε και τα λοιπά, που όλοι πάνε εκεί πέρα, ακόμα και μικρές επιχειρήσεις, πάρα πολύ μικρές επιχειρήσεις, γιατί είναι κάτι φτηνό και τα λοιπά. Συνήθως όλα αυτά τα οι cloud providers σου δίνουν τη δυνατότητα να χτυπήσεις το site σου από διαφορετικές γεωγραφικές τοποθεσίες. Άρα ξέρεις ότι παίζει και το βλέπει και η Αμερική και η Ασία Ευρώπη, και οτιδήποτε, και η Ευρώπη κτλ. Οκ. Θες να μας πεις κάποιες δημοφιλείς εφαρμογές system monitoring ή application monitoring? Δεν ξέρω αν κάνουν όλα για όλα. Ναι, συνήθως είναι όλα για όλα. Όλα έχουν και ένα κομμάτι, σίγουρα όλα έχουν ένα κομμάτι system και πολλά έχουν και ένα κομμάτι application. Τώρα το πόσο advanced θα είναι το κομμάτι του application, γιατί στο κομμάτι του application είναι πάρα πολύ μεγάλο. Τόσα διαφορετικά applications, τόσα διαφορετικά monitors τα οποία μπορείς να δεις κτλ. Υπάρχουν πάρα πολλά γνωστά. Υπάρχει το Zabbix, που είναι πάρα πολύ καλό εργαλείο και είναι και open source, ανοιχτού κώδικα και έχει και καλό community από πίσω. Υπάρχει το BMC. Υπάρχει το BMC, δεν είναι open source αυτό, αλλά είναι μια εταιρεία χρόνια στο system και το application monitoring κτλ. Ένα από τα αγαπημένα μου εμένα, το οποίο είναι λιγάκι δύσκολο, έχει ένα steep learning curve, δηλαδή για να το μάθεις, για να το ξεκινήσεις είναι λιγάκι δύσκολο, αλλά μετά είναι πάρα πολύ εύκολο και το βασικό είναι ότι είναι open source. Είναι το Nagios. Nagios είναι χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή συζητάμε είναι από τη δεκαετία του 90 και συνεχίζει και γίνεται και έχει ένα φοβερό community από πίσω. Και το community όλο αυτό έχει φτιάξει διάφορα templates για να κάνεις monitor ό,τι θέλεις και τα λοιπά. Και φυσικά είναι από τα λίγα τα οποία είναι open source μένα, αλλά δίνει και enterprise support. Okay. Και μπορείς να πάρεις και enterprise support πάρα πολύ φτηνά, ειδικά για μεγάλες επιχειρήσεις τώρα συζητώντας. Βέβαια το Nagios είναι scalable, μπορεί να το βάλεις για έναν, μπορεί να το βάλεις για 8.000, δηλαδή για 15.000, για οτιδήποτε συστήματα κτλ. Είναι τόσο scalable κτλ. Οπότε για μια μεσαία επιχείρηση θα ήταν μια πολύ καλή λύση, έτσι? Ναι, απλώς δεν είναι κάτι εύκολο, δεν είναι κλικ και κλικ. Ναι, δεν είναι τόσο user-friendly. Δεν είναι user-friendly. Θα χρειαστείς τον εξειδικευμένο αντίστοιχο άνθρωπο, τον τεχνικό. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Αλλά θα είναι μια λύση που θα τη βάλεις και θα είναι black box. Θα είναι black box, δεν θα ασχοληθείς πολύ μαζί της, το πεις κάνει αυτό και τα λοιπά. Βέβαια το monitoring είναι κάτι το οποίο συνέχεια αλλάζει, γιατί αλλάζουν τα applications. Γιατί αλλάζουν οι εκδόσεις, γιατί αλλάζουν τα λειτουργικά. Ναι, system monitoring. Αλλά system monitoring είχαμε Windows 2000, είχαμε 2003, είχαμε 2008, είχαμε 2008 R2, είχαμε 2012, είχαμε 2016, 2019, έχουμε φτάσει 2022. Κάθε τι αλλάζει και λίγο. Αλλάζει και λίγο. Το ίδιο γίνεται και στα Linux και τα λοιπά. Και είναι αυτό που είπες στην αρχή, ότι κάθε φορά υπάρχει και κάποια καινούργια απειλή που πρέπει να κάνουμε counter. Ακριβώς. Και αυτό είναι μόνο από τις απειλές, αλλά το ίδιο πράγμα είναι και από το monitoring και ακόμα και από το system monitoring και φυσικά και από το application monitoring, γιατί έχεις ένα application το οποίο ήταν γραμμένο σε Java version 8, σε 11, σε 16, δεν ξέρω εγώ σε τι και τα λοιπά. Άρα αυτό θα πρέπει να το ζεκάρεις, πρέπει να βάλεις και εσύ τα αντίστοιχα. Έχει καινούργια features στο application, πρέπει να τσεκάρεις και τα καινούργια features στο application κτλ. Κάποια έχουν πάει στο cloud. Πάρα πολλές εταιρείες δουλεύουν σε ένα hybrid σύστημα, αλλά έχουν κάποια συστήματα στο χώρο τους και κάποια συστήματα πάνω στο cloud και το ένα μιλάει με το άλλο και πρέπει να κάνεις και monitor τα αντίστοιχα connections που έχουν τα mens, τα δε κτλ.
Και άρα και εσύ πρέπει να κάνεις κάτι monitor στο cloud, το οποίο αρχίζει και... Δηλαδή το monitoring είναι όπως γίνονται evolve τα συστήματα, πρέπει να κάνεις και evolve το monitoring. Γιατί αλλιώς θα μείνεις πίσω και δεν θα έχεις monitor κάποιο συγκεκριμένο πράγματος.